σκέψη 2016. Έτσι, σταμάτα λίγο να μιλάς για πράγματα που δεν είδες ποτέ σου, μαλακίες τσαμπουνάς. Μας το παίζεις τσαμπουκάς, μα είσαι μόνο στα ράψη. Είσαι παιδί της μαμάς, βλάκα όχι ο γαμιάς. Τραβά σπίτι σου να φας, κι αν την είδες αλλιώς δεν σου λέω πως την είδα, γιατί είσαι μικρός, είσαι χαζός και το ξέρει η γειτονιά σου ρελός. Φοβάσαι το σκοτάδι, γι' αυτό ανάβεις το φως, δεν έχεις μπλέξει. Μη μου το παίζεις έτσι, όλοι μάθανε τι παίζει και μ' αρέσει. Δεν είσαι σε θέση να πάρεις θέση, ό,τι έχω γράψει ξέρεις φίλε το έχω επιλέξει. Τίποτα στην τύχη στη θέση της κάθε λέξη. Πίνω αλπραζολάμι από τα 6, τι να μου χέσει. Με μισό μιλιγκράμμ εσύ έχεις πέσει. Ναρκωτικά και πιτσιρίκα στη μέση. Αυτό το λέτε φάση, έχετε κλάσει. Τίποτα δεν είναι εντάξει, τίποτα δεν ήταν. Τίποτα δεν κάνανε από όλα αυτά που είπαν. Στο στούντιο ραπάδες μας στον δρόμο κάνουν πίπα. Εγώ καμία σχέση κάτω από τη λάμπα σκνίπα. Γυρνάω κάθε νύχτα, γαμάω κάθε νύχτα. Γεννήθηκα τη νύχτα, εγώ ζω μόνο τη νύχτα. Είμαι στην τζίτα κοκαίνες και πιαχά όλη τη νύχτα. Μην πιστεύεις όσα είπα. Είπα να μην πιστεύεις όσα είπα. Είπα να μην πιστεύεις όσα είπα.